Με γοργούς ρυθμούς συνεχίζονται οι εργασίες ανάπλασης του συνολικού χώρου γύρω από το παλιό υδραγωγείο της Καβάλας. Το πιο σημαντικό κομμάτι της ανάπλασης αποτελεί αναμφισβήτητα το παλαιό μουσουλμανικό ιεροδιδασκαλείο που βρίσκεται μεταξύ των οδών Κολοκοτρώνη και Αμερικανικού Ερυθρού Σταυρού, δίπλα στο μνημείο του παλιού υδραγωγείου γνωστό και ως μεντρεσέ του Χατζή Αλή Πασά, το οποίο στο παρελθόν υπήρξε σημείο ρήπανσης. Σήμερα στη θέση του δημιουργείται το Μουσείο Μικρασιατικής Ιστορίας, ένα έργο του οποίου το κόστος ανακατασκευής υπολογίζεται περίπου στις 800.000 ευρώ και ξεκίνησε επί Δημαρχίας Κωστή Σιμιτσή. 2,5 περίπου χρόνια μετά και ενώ βρίσκεται σε εξέλιξη, αποτελεί αντικείμενο αντιπαράθεσης. Η ανάπλαση αυτή ωστόσο περιείχε και κάποια άλλα τμήματα όπως εργασίες στην Οδό Πιπίνου. Αρκετοί ωστόσο έχουν εκφράσει έντονα παράπονο για το σύνολο της ανάπλασης και μάλιστα για τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί, καθώς θεωρούν πως το τσιμέντο καταστρέφει την αισθητική της ιστορικής αυτής περιοχής. Δεν νομίζω ότι ήταν πιο όμορφο πιο μπροστά. Με τον μεν μεντρεσέ όπως ήταν εστία μόλυνσης και όλα γκρεμισμένα, στη δε άλλη πλευρά ένας χώρος που να μην πω, όπου πηγαίνανε και ήταν το αποχωρητήριο για τους διάφορους διερχόμενους με παρκαρισμένα αυτοκίνητα και όλη αυτή η βρωμιά και δυσοδεία που υπήρχε. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Το δεύτερο πρώτο είναι το τσιμέντο. Καταρχήν, να μην δαιμονιοποιούμε το τσιμέντο. Εντάξει, επειδή έχουμε κάνει αλόγιστη χρήση του τσιμέντου στις πόλεις μας, δεν σημαίνει ότι είναι και ένα υλικό το οποίο είναι εξοβολιστέο. Επίσης, μιλάμε για μία ανάπλαση, διότι περισσότεροι έχουμε γίνει αρχιτέκτονες, γινόμαστε γιατροί, γινόμαστε τα πάντα. Και δεν ασχολούμαστε με αυτό που κάνουμε σαν επάγγελμα. Όταν έχεις ένα μνημείο της μορφής που είναι οι καμάρες, οι οποίοι είναι φτιαγμένο από πέτρα, δεν πας να ξαναφτιάξεις κάτι από πέτρα. Φτιάχνεις κάτι που να είναι πιο ήπιο, διότι θέλεις να τονίσεις τις καμάρες και επίσης να μπορεί να φαίνεται η επέμβαση του ανθρώπου. Επίσης, ας δούμε λίγο, για να έχουμε το δικαίωμα να μιλάμε για αισθητική, ας δούμε λίγο την αισθητική τη δική μας. Και τι εννοώ, ότι έχω ακούσει 1000 πράγματα. Γιατί μάρμαρο κάτω από τις καμάρες. Αν πάμε όμως κάτω από τις καμάρες, είναι παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Τα αυτοκίνητα τα παρκαρισμένα δεν τους ενοχλούν. Τέλος πάντων, εγώ θεωρώ ότι είναι ένα έργο πάρα πολύ καλό, το οποίο αναβαθμίζει την περιοχή και αν θα πάτε μέσα και θα δείτε στο μεν μεντρεσέας του Κολοκοτρώνη, ότι από εκεί που ήταν εστία μόλυνσης, ομορφαίνει και το μέρος και θα γίνει ένα μουσείο. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι η Δημοτική Αρχή θα το δώσει στους Μικρασιάτες όπως σχεδιάζαμε, οι οποίοι έχουν μια πολύ μεγάλη συλλογή για την ανάπλαση της Πιπίνου, εάν δεν διαφυλάξουμε το έργο, διότι είναι πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα να πάτε. Όσοι έχουν έρθει, διότι έχω πάει ανθρώπους οι οποίοι είναι ειδικοί, έτσι από περιέργεια, γιατί ξέρετε, όταν κάτι το λένε συνέχεια. Όταν όμως έρχονται άνθρωποι που δεν ζουν στην πόλη και βλέπουν την παρέμβαση, την θεωρούν μια πάρα πολύ ωραία παρέμβαση. Πώς σας φαίνεται το έργο εδώ που γίνεται στις καμάρες, στην κατασκευή του? Για την κατασκευή έχουν άποψη ειδικοί. Εμείς ως κάτοικοι της περιοχής και της Καβάλας χαιρόμαστε για κάτι καινούριο που γίνεται και ανακαινίζεται, ανανεώνεται η περιοχή και έχει να προσφέρει, υποθέτω, και κάτι καλό. Πιστεύω ότι θα γίνει πολύ ωραίο και πολύ καλό για εδώ, για την περιοχή μας, για την Αγία Βαρβάρα. Πολύ καιρό κρατάει και ταλαιπωρείται όλος ο κόσμος. Δεν ξέρω τι κέρδος θα έχει ο Δήμος και ποιο το κέρδος των Δημοτών, ας πούμε, από όλη αυτή τη φασαρία. Μήνες ολόκληρος εδώ πέρα τώρα ταλαιπωρούμαστε. Από ό,τι βλέπετε κι εσείς οι ίδιοι, η δουλειά που έγινε δεν είναι σωστή. Αυτά εδώ πέρα θα περνάνε αυτοκίνητα από εδώ πέρα και βαριά αυτοκίνητα, όπως λεωφορεία. Αυτά θα χαλάσουν σε πολύ λίγο χρόνο. Η διαμόρφωση που έγινε εδώ. Αυτό που βλέπουμε από έξω δεν έχει βέβαια καμιά σχέση με το παλιό, έτσι. Το παλιό ήταν σπίτια. Με το που πεθάναν όλοι οι κάτοικοι, δεν ξέρω αν ήταν ιδιοκτήτες ή τους τα είχαν παραχωρήσει. Εν πάση περιπτώσει δεν έχει καμιά σχέση. Αν θέλουν να το επαναφέρουν, δεν το επαναφέραν αυτοί. Αυτοί κάνανε και αυτός ο τείχος εδώ πέρα που βλέπετε, τη μια τον κάνανε με την πέτρα. Κάνανε αρμολόγηση και όλα αυτά και μετά θα πούμε τώρα βάλανε επάνω σουβάδες. Ποιο δηλαδή, δεν βλέπω εγώ κάτι. Τι προσπαθήσαν να κάνουν? Πολύ ωραίο, ναι. Ο τρόπος που φτιάχνετε, ναι, κατασκευή. Ο τρόπος και ωραίο, πολύ ωραίο.